οι προφητείες του Αγίου Παϊσίου για την Αλβανία. Τι είχε πει τότε σε έναν στρατιωτικό, νεαρό στρατιωτικό που τον επισκέφτηκε στην Παναγούδα στο κελί του? Το ρώτησε εκείνος για τα τουρκικά θέματα. Του είπε λοιπόν, οι Τούρκοι έχουν τα κόλληβα στο ζωνάρι τους και θα διαλυθούν χωρίς εμείς να παρέμβουμε. Τον ρώτησε λοιπόν για τα Σκόπια. Του είπε ότι θα διαλυθούν. Να, διαλύονται. Και εκεί ο γέροντας Παΐσιος του ανέφερε το θέμα ότι το πρόβλημα για την Ελλάδα θα δημιουργηθεί από την Αλβανία. Μήπως το περάσαμε έτσι και δεν το είδαμε ότι δημιουργήθηκε ήδη το πρόβλημα? Οι Αλβανοί επίσημα πλέον ως κυβέρνηση αμφισβητούν τα χερσαία σύνορα στη Βόρειο Ήπειρο. Και αυτό σε παλαιότερες εποχές αποτελούσε αιτία πολέμου. Τα δε σενάρια που καλλιεργούνται με τη βοήθεια των Ηνωμένων Πολιτειών περί της δημιουργίας της Μεγάλης Αλβανίας αυξάνονται συνεχώς και ενισχύονται από τους Τσάμιδες και όλους αυτούς τους Λοποδίτες, Τουρκαρβανούς, γιατί από τους Τουρκαρβανούς προέρχονται αυτοί, όλους αυτούς τους προδότες που συνεργαζόμενους με τους Γερμανούς που επιθυμούν να φτάσουν τα σύνορα της Μεγάλης Αλβανίας μέχρι και τη Θεσπρωτεία και να καταλάβουν τα Σκόπια. Αυτό το παιχνίδι γίνεται σήμερα και πρέπει να προσέχουμε, γιατί οι Αλβανοί δεν θα χτυπήσουν μόνο στα σύνορα, θα χτυπήσουν και μέσα, γιατί έχουν εισχωρήσει πολύ βαθιά στη χώρα μας τα τελευταία χρόνια.